Γεια σας καλοί μου φίλοι και φίλες. Σήμερα θα μοιραστώ 2 γευστικές ιδέες για σάντουιτς, που φτιάχνονται μόνο σε 5 λεπτά. Είναι πρωτεϊνικά, εύκολα και πάνω απ' όλα πεντανόστιμα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την πρώτη μας συνταγή που είναι μια vegan παραλλαγή της αυγοσαλάτας. Αντί για αυγό, χρησιμοποιώ τόφου που για να στραγγίξει και να βγάλει όλα τα υγρά του, το τυλίγω σε απορροφητική πετσέτα, βάζω από πάνω ένα βάρος και το αφήνω στην άκρη για λίγη ώρα μέχρι να φτιάξω τη σως. Σε ένα μπολ προσθέτω vegan μαγιονέζα, μουστάρδα Dijon που έχει μια πιο ιδιαίτερη γεύση, μιλόξιδο, λίγο κουρκουμά για να μας δώσει το κιτρινοπό αυτό χρώμα, αλάτι και πιπέρι και προαιρετικά βάζω αλάτι Kala Namak, ένα μαύρο αλάτι που θα δώσει την ιδιαίτερη γεύση του αυγού στη σαλάτα μας. Κόβω και λίγο κρεμμυδάκι φρέσκο και το ρίχνω στο μπολ, μαζί με ψιλοκομμένο άνηθο και ανακατεύω όλα τα υλικά μαζί να ενωθούν οι γεύσεις. Τώρα είναι και η κατάλληλη στιγμή να δοκιμάσεις αν χρειάζεται περισσότερο αλάτι, οπότε και προσθέτεις ανάλογα της γεύσης σου. Τώρα το τόφου έχει ήδη στραγγίσει καλά όπως βλέπεις και το κόβω με τα χέρια σε κομμάτια είτε χοντρά όπως κάνω εγώ ή και σε μικρότερα. Ρίχνω τη σως από πάνω και ανακατεύω καλά όλα μαζί μέχρι όλα τα κομμάτια τόφου να καλυφθούν. Όσο εγώ θα ανακατεύω, εσύ δώσ' μου ένα like αν σου αρέσει η συνταγή μέχρι τώρα. Ιδανικά θα αφήσεις την τοφουσαλάτα στο ψυγείο για όλο το βράδυ για να μπορέσει το τόφου να απορροφήσει όλες τις γεύσεις και μπορείς να τη διατηρήσεις στο ψυγείο για τουλάχιστον 4 με 5 ημέρες. Όταν θα ετοιμάσεις το σάντουιτς, απλώνεις μια καλή ποσότητα πάνω από το ψωμί του τόστ και απολαμβάνεις κρύο. Η επόμενη συνταγή μας είναι μια εύκολη τονοσαλάτα χωρίς φυσικά τον τόνο. Πρώτα θα ψιλοκόψω το σέλερι και μετά ένα μικρό κόκκινο κρεμμύδι. Σε ένα μπολ θα βάλω βρασμένα ρεβίθια και θα τα πατήσω με το πιρούνι μέχρι τα περισσότερα, αλλά όχι όλα, να λιώσουν. Σε αυτά θα ρίξω το σέλερι και το κρεμμύδι λίγο αλάτι και πιπέρι και για τη γεύση θαλασσινού θα προσθέσω ψιλοκομμένο φύλλο νόρι, που είναι το φύλλο που φτιάχνει το σούσι. Για τη σάλτσα ανακατεύω vegan μαγιονέζα μαζί με φυτικό γιαούρτι, μιλόξιδο, μουστάρδα Dijon και αφού ανακατευτούν θα ρίξω στο μπολ με τα ρεβίθια. Ανακατεύω καλά και η γέμιση για σάντουιτς χωρίς τόνο είναι έτοιμη. Όπως και η προηγούμενη, κρατά στο ψυγείο για τουλάχιστον 5 ημέρες
Και όταν φτιάξεις το σάντουιτς, μην ξεχάσεις να βάλεις φέτες ντομάτας και μαρούλι. Ένα ακόμα βίντεο έφτασε στο τέλος του. Ελπίζω να πήρες καλές ιδέες για σνακς στην παραλία ή για την εκδρομή. Αν σου άρεσε το βίντεο, τότε μην ξεχάσεις να δώσεις ένα like, κάνε εγγραφή στο Busy Cook αν ψάχνεις για vegan ή νηστίσιμες συνταγές και πάτα το κουδουνάκι υπενθύμησης για να ξέρεις πότε ανεβαίνει νέα συνταγή, που συνήθως είναι κάθε Σάββατο. Να περνάς καλά και θα τα πούμε την επόμενη φορά.